Drive My Car είναι μια ταινία ιαπωνικής παραγωγής σε σκηνοθεσία Ryusuke Hamaguchi, ο οποίος επίσης την έχει γράψει μαζί με τον Takamusa Oe και είναι βασισμένη σε ένα βιβλίο που είναι συλλογή μικρών ιστοριών, το οποίο λέγεται Men Without Women, του Haruki Murakami, το οποίο έχει μέσα όλες οι ιστορίες έχουν την ίδια θεματολογία, ότι είναι άντρες οι οποίοι έχασαν τις γυναίκες τους είτε λόγω θανάτου είτε λόγω απιστίας. Πρωταγωνιστούν οι Hidetoshi Nishijima, Reika Kirishima και Toko Minra και έχει να κάνει με έναν άντρα ο οποίος είναι ηθοποιός και σκηνοθέτης θεατρικών έργων και μάλιστα ιδιαίτερων θεατρικών έργων, γιατί είναι πολυγλωσσικά. Ο ένας χαρακτήρας, ας πούμε, θα μιλάει ιαπωνικά, ο άλλος κινέζικα, ο άλλος γερμανικά. Έχει μέσα μέχρι και χαρακτήρα, ας πούμε, να είναι στην νοηματική, οπότε είναι πολύ ιδιαίτερα τα θεατρικά του έργα. Και είναι παντρεμένος με μια σεναριογράφο, επίσης θεατρικών έργων. Και κάποια στιγμή τη γυναίκα του την χάνει και παρακολουθούμε γενικά έτσι την ζωή του, πώς ήταν πριν και πώς εξελίσσεται μετά την εξαφάνιση, όπως την αναφέρουν για κάποιο λόγο μέσα στη σύνοψη. Για να είμαι ειλικρινής, στην αρχή είχα ενδιασμούς στο να δω αυτό το έργο, διότι είναι 3 ώρες και είναι 3 ώρες, εδώ δηλαδή σε ταινίες δράσης και λες 3 ώρες, οκ, είναι πολύ, πόσο μάλλον τώρα σε ένα έργο το οποίο είναι δραματικό. Και το ιαπωνικό, εντάξει, εμένα προσωπικά δεν με ενοχλεί, γιατί βλέπω γενικά ξένο κινηματογράφο και ειδικά ιαπωνικό μέσω των άνιμε αλλά και ταινιών, γιατί μ' αρέσει πολύ γενικότερα η κουλτούρα αλλά και η γλώσσα. Αλλά γενικά το 3 ώρες δραματική ταινία ήταν λίγο με αποξένωνε κάπως. Πόσο όμως χάρηκα που τελικά πήρα την απόφαση και το είδα. Βέβαια, να διευκρινίσω ότι αυτή τη στιγμή, τώρα που ανεβαίνει το βίντεο, η ταινία υπάρχει μόνο πειρατικά και μάλιστα πειρατικά σε κόπια, τα λεγόμενα screeners. Για όσους δεν ξέρετε, τα screeners είναι ειδικές κόπιες που ξεκινάνε μάλλον να στέλνουν κάπου το Δεκέμβρη, που είναι αποκλειστικά για έργα που για οποιοδήποτε κατηγορία είναι υποψήφια για Όσκαρ. Οπότε τα στέλνουν στους κριτικούς και ενδεχομένως σε παρευρισκόμενους, δεν είμαι σίγουρος, σε κριτικούς σίγουρα, ώστε να γνωρίζουν τις ταινίες που είναι υποψήφιες του τι συμβαίνει. Και υπάρχει και η ποιότητα των συγκεκριμένων δεν είναι ότι καλύτερο, είναι θα λέγαμε DVD και επιπλέον έχει κάτι που και που σου πιτάει ένα υδατογράφημα που σε προειδοποιεί ότι δεν είναι για πώληση και τέτοια. Όπως και να έχει, ειδικά για τέτοιου είδους έργο κοινωνικό, βλέπετε πάρα πολύ άνετα, δεν χάνει δηλαδή κάτι. Διαφορετικά, έχω διαβάσει ότι θα έρθει στη χώρα μας αρχές Φεβρουαρίου στους κινηματογράφους. Δεν θυμάμαι από πότε, πόσα χρόνια έχουν περάσει από την τελευταία φορά που ένας ηθοποιός, και στην προκειμένη όχι μόνο ένας σε αυτή την ταινία, αλλά ας πούμε ένας, να με έχει καθυλώσει μόνο με την παρουσία του. Έχουμε μία ταινία η οποία είναι 3 ώρες, δεν έχει ίχνος μουσικής, ίχνος 3 ώρες, και παρόλα αυτά οι σκηνές μέσα, χωρίς να προσπαθούν να στο γεμίσουν και να στο εμπλουτίσουν με την οποιαδήποτε είτε λυπητερή μουσική είτε χαρούμενη, σε καθυλώνουν και σου περνάνε τα συναισθήματα που πρέπει και για όση ώρα χρειάζεται. Είναι απίστευτο το πώς τα πρόσωπα αυτών των πρωταγωνιστών, ανάλογα το πλάνο, με μια ομή σκηνοθεσία, παιδιά, μια σταθερή κάμερα, έτσι ένα ανοιχτό πλάνο ή κοντινό πλάνο ή μακρινά, που ακόμα και τα μακρινά δεν είναι ότι είναι κάτι φοβερό να πεις ποιος είναι αυτός ο σκηνοθέτης, ας πούμε. Μια ομή σκηνοθεσία και έχεις το πρόσωπο του ηθοποιού να μην σου λέει τίποτα, να μην ανοίγει το στόμα του για τις σκηνές που δεν μιλάει προφανώς, έτσι, γιατί εννοείται ότι έχει διαλόγους, αλλά ταυτόχρονα να σου λέει 1000 πράγματα. Και κάνει και το απίστευτο αυτό το έργο, το οποίο δεν θυμάμαι να το έχω δει σε δραματική ταινία. Δεν θυμάμαι, όχι ότι δεν θα έχει συμβεί απαραίτητα, αλλά δεν θυμάμαι, ότι σπάει τον λεγόμενο 4ο τοίχο. Έχουμε κάποια στιγμή έναν χαρακτήρα, το οποίο κιόλας είναι ένας χαρακτήρας που ο θεατής δεν έχει αποφασίσει ακριβώς αν τον συμπαθεί ή όχι, και σίγουρα δεν τον εμπιστεύεται, διότι δεν γνωρίζει κάποια πράγματα που συμβαίνουν και τι έχει κάνει, και ειδικά στη συγκεκριμένη σκηνή που σας περιγράφω τώρα, αποκαλύπτει και κάτι που δεν έπρεπε να έχει κάνει. Και σπάει τον 4ο τοίχο, εν ολίγης γυρνάει στην κάμερα και κοιτάει τον θεατή, και είναι και μια φοβερή σκηνή γενικότερα, αλλά και το πώς την ερμηνεύει ο ηθοποιός, που με είχε αφήσει άναυδο. Και όλα αυτά σε γλώσσα, παιδιά,
η οποία δεν είμαστε μαθημένοι, όπως και να το κάνουμε. Δεν είναι ούτε ελληνικά, δεν είναι ούτε αγγλικά, που είμαστε φοβερά συνηθισμένοι, και ακόμα και εγώ που μου αρέσουν τα ιαπωνικά κτλ. Δεν είναι το ίδιο με το να δω μία ταινία στα αγγλικά ή μία ταινία στα ελληνικά. Επίσης, κάτι που με έχετε ακούσει αρκετές φορές σε reviews, με ακολουθείτε να λέω, και πάντα θα το λέω όταν το βλέπω, γιατί είναι αρκετά δύσκολο και δεν χρειάζεται να το κάνουν και στις μέρες μας. Δεν υπάρχει λόγος. Κάποτε το κάνανε λόγω φιλμ, διότι ήταν ακριβό το φιλμ και έπρεπε να το εξαντλήσουν και να φροντίσουν να βγάλουν μία σκηνή, ξέρω εγώ, 10-15 λεπτά, δεν θυμάμαι πόσο ήταν το όριο τότε, σε μία σκηνή μέχρι να τελειώσει. Οπότε τώρα που είναι ψηφιακά τα πράγματα, μπορούν να κάνουν το edit, να πει ο ηθοποιός 2-3 ατάκες και να το κόψουν. Κάτι το οποίο είναι, δεν λέω ότι δεν αφαιρεί κάτι από την υποκριτική του ικανότητα, αλλά αλλιώς είναι να έχουμε κάτι που θα πει 2-3 ατάκες και κόβουμε στον άλλον, και αλλιώς είναι όπως π.χ. σε αυτό το έργο που θα έχει ένα μονοπλάνο, θα έχει ολόκληρο είτε μονόλογο, είτε διάλογο, είτε συνδυασμό ο ηθοποιός ή οι ηθοποιοί που έχεις στη σκηνή. Και θα πρέπει μέσα σε όλα αυτά να σου κάνουν και να σου βγάλουν αυτά που σου έβγαζαν οι ηθοποιοί του Drive My Car. Και πέραν από τους ταλαντούχους συντελεστές που έχουμε μέσα, βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον το story. Έχουμε έναν άνδρα, ο οποίος έχει μια ιδιαίτερη, θα λέγαμε, σχέση με την γυναίκα του. Βλέπουμε δηλαδή στην αρχή του έργου, ενώ κάνουν σεξ, ταυτόχρονα να αρχίζει να αφηγείται κάποιες ιστορίες η γυναίκα που δεν καταλαβαίνεις ακριβώς τι συμβαίνει. Το οποίο κιόλας να μείνει παρένθεση να πω ότι είναι από τις ταινίες που δεν περνάει το κοινό του για ηλίθιο. Δηλαδή σου έχει κάποια πράγματα μέσα τα οποία δεν καταλαβαίνεις πώς ακριβώς κολλάνε ή δεν καταλαβαίνεις το background, και ξαφνικά, επειδή είναι και 3 ώρες ταινία, μπορεί μετά από 1,5 ώρα να πει κάτι το οποίο θα πει ο χαρακτήρας, όχι επειδή ξερνάει πληροφορία. Είναι πραγματικά ρεαλιστικό το πώς συμβαίνει και σου λύνει εσένα την απορία ή σου εμπλουτίζει το background. Κλείνει η παρένθεση. Και έχουμε λοιπόν αυτό το ζευγάρι που πορεύεται έτσι, καταλαβαίνεις και δεν καταλαβαίνεις, είναι ευτυχισμένοι μεν, απ' την άλλη βλέπεις και κάποια πράγματα τα οποία σου σπάνε λίγο τη φούσκα της τελειότητας. Μετά χάνει την γυναίκα του και έχουμε έναν άνδρα ο οποίος είναι αρκετά βουτυγμένος έτσι στην ρουτίνα του. Έχει αυτό το κόκκινο, το Saab, το vintage, το οποίο το έχει σε άρεστη κατάσταση και το έχει διατηρήσει όπως είναι από τότε. Δηλαδή μέσα, ας πούμε, παίρνει κασέτες, τις οποίες κασέτες πάντα όταν οδηγεί έχει βάλει τη γυναίκα του να ηχογραφήσει διαλόγους. Απλά κάνει μόνο την πλευρά από έναν χαρακτήρα και καθώς οδηγεί αυτός έχει μάθει απ' έξω και λέει τον άλλο χαρακτήρα. Και πάντα οδηγεί αυτός με το συγκεκριμένο αμάξι, το οποίο το έχει στην εντέλεια και κάνει πρόβατους διαλόγους και έχει ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο ζωής. Και βλέπουμε πως με την εισαγωγή ενός νέου χαρακτήρα, ο οποίος είναι ή οδηγός του μάλλον, την οποία του την επιβάλλουν όταν πάει να σκηνοθετήσει ένα έργο, διότι κάτι είχε γίνει εκεί, ένα ατύχημα τέλος πάντων, και θέλουν πλέον να μην οδηγεί το ταλέντο σκηνοθέτης και να τους πηγαίνοφέρνει κάποιος. Λοιπόν, και μέσα από αυτό το νέο χαρακτήρα βλέπουμε την αλλαγή του πρωταγωνιστή μας, έτσι, από έναν σχεδόν ψυχαναγκαστικό, θα λέγαμε, σχεδόν, πώς σιγά σιγά αρχίζει και σπάει και αλλάζει, και όλα αυτά μέσα από μια φανταστική διάδραση που έχει με ποιον? Με τον σοφέρ του ουσιαστικά. Και τέλος, θα ήθελα οπωσδήποτε να αναφερθώ πριν κλείσω αυτό το review στο τελευταίο μονοπλάνο του έργου, το οποίο ήταν καταπληκτικό, πέραν από μεγάλο σε διάρκεια. Ο πρωταγωνιστής δίνει ρέστα υποκριτικής, είναι απίστευτο, απίστευτη σκηνή, απίστευτη, δεν θέλω να σας πω παραπάνω για να μην σας τη χαλάσω. Όποιος δει την ταινία, την έχει δει, καταλαβαίνει ακριβώς για ποια σκηνή μιλάω. Απλά θεώρησα υποχρέωσή μου να αναφερθώ στο συγκεκριμένο μονοπλάνο. Όπως καταλάβατε, όχι απλά προτείνω να τη δείτε στον κινηματογράφο, αλλά της δίνω και Όσκαρ. Αυτά λοιπόν για το ιαπωνικό Drive My Car. Αν το έχετε δει, θέλω οπωσδήποτε να μου πείτε στα σχόλια από κάτω ό,τι θέλετε να συζητήσουμε, ή αν σας κέντρισε το ενδιαφέρον, όποτε το δείτε, ελάτε και σχολιάστε. Δεν έχει σημασία αν θα έχει ενδεχομένως παλιώσει το upload, και θα σας δω στο επόμενο review.